Γεια σας. Αρχές Μάη και αναπαραγωγική προσπάθεια για μένα, έχει όπως βλέπετε, έχει λάβει τέλος. Και εν πάση περιπτώσει βρίσκεται προς το τέλος, γιατί ακόμη μερικά πουλάκια βρίσκονται μέσα στις σχολές με τους γονείς τους. Είναι αυτά τα λεγόμενα τα καθυστερημένα, αυτά που αργήσαν δηλαδή να έρθουν κοντά μας. Είναι η στιγμή όμως που έχω το χρόνο να κάτσω να ανασκάψω, να αναμοχλεύσω αυτά που έχω γράψει στο ημερολόγιο της αναπαραγωγής περίοδου που πέρασε και να δω τα καλά, αλλά και τα κακά. Και ειδικά στα κακά θα πρέπει να επιμείνω, να δω τι στην ευχή ήταν αυτό που έγινε λάθος και δεν μπόρεσα να έχω αυτό το αποτέλεσμα που στόχευα ή προσδοκούσα. Θα πρέπει λοιπόν όλα αυτά να κοιτάξω στο ημερολόγιο καταγραφής μου, να δω ακόμη και τις λεπτομέρειες που υπάρχουν μέσα εκεί και από εκεί ίσως βγάλω τα συμπεράσματα που θα με οδηγήσουν στο να μην έχω τα ίδια λάθη την επόμενη χρονιά. Γιατί κάθε εκτροφέας οφείλει να βελτιώνεται σε αυτό το τομέα, να μην ξανακάνει τα ίδια λάθη που έκανε στο παρελθόν. Και σας πληροφορώ μετά από 40 χρόνια εμπειρίας υπάρχουν λάθη που γίνονται ακόμη και σε μένα. Και αυτά τα λάθη οφείλω, είναι επιτακτική ανάγκη να διορθώσω, έτσι ώστε την επόμενη χρονιά να μην ξαναγίνουν. Στο βίντεο που θα ακολουθήσει θα προτείνω τον τρόπο αναπαραγωγής στο δικό μου. Χωρίς απαραίτητα να επιβάλλω σε κανέναν να το υιοθετήσει και χωρίς να λέω ότι απαραίτητα αυτό που κάνω είναι το σωστό. Όμως το κάνω, είναι επιτυχημένο και θέλω να σας το μεταφέρω. Κρατήστε αν θέλετε όσα σας χρειάζονται. Τα άλλα πετάξτε. Για την αναπαραγωγή των κανεωρινιών μου χρησιμοποιώ μεταλλικούς κλωβούς διαστάσεων 60 x 34 x 27 που είναι σχετικά μικροί, αλλά εξαιρετικά βολικοί, γιατί τοποθετούνται ένας απάνω στον άλλον και ένας κοντά στον άλλον, με αποτέλεσμα να εκμεταλλεύομαι το δυνατόν περισσότερο το χώρο που θέλω να χρησιμοποιώ για την εκτροφή. Για την αναπαραγωγή των καναρινιών, αυτές οι ζευγαρώσεις είναι σχετικά μικρές, ίσως δείχνουν ικανοποιητικά μεγάλες με δύο καναρίνια μέσα, αλλά φανταστείτε ότι θα υπάρξουν 4 και πολλές φορές 5 μικρά, πόσο δε μάλλον όταν αυτά τα 5 μικρά μαζί με τον πατέρα τους θα πρέπει να χωριστούν στο ένα πλευρό της ζευγαρώσεως για να μείνει η μητέρα με τη φωλιά και τα αυγά της στο άλλο. Βλέπετε, χρησιμοποιώ εξωτερικές φωλιές για να μην μειώνεται ο εσωτερικός χώρος που έτσι κι αλλιώς είναι λιγοστός. Επιπρόσθετα, οι συγκεκριμένες φωλιές με εξυπηρετούν σε πολλά σημεία, όπως για παράδειγμα την ανάρτηση της ετικέτας, το άνοιγμα της πόρτας από την εξωτερική μεριά, την τοποθέτηση των αυγών στο πάνω τμήμα, την απομάκρυνση και την επιστροφή της φωλιάς ανάλογα με τις ανάγκες που έχει ο εκτροφέας και ένα σωρό άλλα πράγματα. Σίγουρα έχουν και μειονεκτήματα, όπως σίγουρα υπάρχουν καλύτερες και χειρότερες φωλιές. Εμένα αυτού του τύπου η φωλιά με εξυπηρετεί και αυτή χρησιμοποιώ. Το καλαθάκι της συγκεκριμένης φωλιάς είναι από μόνο του ολισθηρό. Κατά συνέπεια πρέπει οπωσδήποτε να τοποθετηθεί και να ραφτεί πάνω του μια τσόχα, έτσι ώστε να είναι εύκολη τοποθέτηση από τα πουλιά του υλικού στρωσίματος. Επιπρόσθετα, η τσόχα μας δίνει τη ζέστη που χρειαζόμαστε, ειδικά τους πρώτους μήνες της αναπαραγωγής, που είναι κάπως κρύο. Ως υλικό φωλιάς χρησιμοποιώ τη μάλινη τριχαζόλ, το τραγόμαλο που λέγαμε εμείς παλιότεροι, το οποίο χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια για να το συλλέξω, να το καθαρίσω και να το φέρω στα πουλιά. Υπάρχει μάλιστα περιγραφή σε άρθρο που το link του οποίου θα βρίσκεται στο κείμενο που συνορεύει το παρόν βίντεο. Η τρίχα ζώων είναι εξαιρετικά το καλύτερο κατά τη γνώμη μου υλικό φωλιάς, γιατί εκτός από τη ζέστη που αποδεδειγμένα προσφέρει στα πουλιά, εκτός από την ομορφιά που δίνει στις φωλιές, έχει τη δυνατότητα να κρατάει τη φωλιά στεγνή. Στεγνή γιατί δεν απορροφά την υγρασία, αλλά την απομακρύνει. Και για εμάς τους εκτροφείς, η υγρασία μέσα στο καλαθάκι της φωλιάς μετά τις 3-4 πρώτες μέρες της ζωής των νεοσών είναι εξαιρετικά σημαντική. Σίγουρα όμως έχω και άλλα υλικά όπως τα βαβαχερά, ακόμη και η λινάτσα,
Για κάποιες περιπτώσεις, ειδικά τη λινάζα χρησιμοποιώ στη διερευνητικά στάδια των πουλιών για να μην ξοδεύω το υλικό που με δυσκολία συλλέγω. Βαβακερά πάλι χρησιμοποιώ γιατί κάποια πουλιά εξακολουθούν να έχουν τη δική τους παραξενιά και να μην δέχονται το υλικό που τους προσφέρω εγώ, θέλουν κάτι άλλο. Ως επιστέγασμα των ρίσεων σαν πουλιό τόσα χρόνια, δεν υπάρχουν κανόνες στους ζωντανούς οργανισμούς. Κάνοντας πράξη την τελευταία ρίση, ορισμένα πουλιά αγνοούν επιδεικτικά κάθε είδος φωλιά που θα τοποθετήσουμε μέσα στον κλωβό και προσπαθούν να φωλιάσουν είτε στα τάγιστρα είτε στον πάτο των κλωβών. Ο ερχομός της άνοιξης και για τα καναρίνια όπως και για τα υπόλοιπα πουλιά σηματοδοτεί την ανάπτυξη των ενστίκτων των αναπαραγωγικών και την προδιάθεση των πτηνών να αναπαραχθούν. Έτσι λοιπόν εμείς όταν θα έχουμε τα πουλιά μας σε εξωτερική εκτροφή κάνουμε υπομονή μέχρι να φτάσουν οι μέρες και οι συνθήκες που χρειάζονται τα πουλιά για να ξεκινήσουν την αναπαραγωγή τους. Σε διαφορετική περίπτωση και αν πρόκειται για εσωτερική εκτροφή αναπαραστούμε το περιβάλλον της άνοιξης μέσα στους χώρους μας και αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε έντονο φως περίπου 13,5 με 14 ώρες την ημέρα, θα έχουμε μια θερμοκρασία τουλάχιστον πάνω από 21-22 βαθμούς Κελσίου για να ξεκινήσουν αυτά τα αίσθητα και θα έχουμε και την παρουσία τόσο πλούσια τροφής όσο και πρωτεϊνούχων τροφών όπως το αυγό, η αυγοτροφή και όλα αυτά που χρειάζεται για να ξυπνήσουν το αίσθητο των πουλιών. Από τα μεγάλα και βασικά προβλήματα της αναπαραγωγής των καναρινιών είναι και ο μη συντονισμός της σεξουαλικής ερημότητας των αρσενικών με τα θηλυκά. Έτσι λοιπόν παρουσιάζονται πολλές φορές γένες αυγών χωρίς απαραίτητα να υπάρχει η γονιμότητα που θα θέλαμε. Για να αποφευθεί αυτό θα πρέπει εμείς ως εκτροφείς να προετοιμάσουμε διαφορετικά τα δύο πουλιά, δηλαδή διαφορετικά το αρσενικό, διαφορετικά το θηλυκό. Θα πρέπει περισσότερο από 1,5 μήνα το αρσενικό να βρίσκεται σε συνθήκες άνοιξης έτσι ώστε να είναι πανέτοιμο να γονιμοποιήσει το θηλυκό. Το θηλυκό πάλι δεν χρειάζεται περισσότερο από μια εβδομάδα, ίσως 15 μέρες για να περάσει από την ανάπαυση σε διαδικασία και αναπαραγωγής. Κατά συνέπεια λοιπόν θα πρέπει να έχουμε σε διαφορετικό χώρο τα αρσενικά από τα θηλυκά. Εγώ για πρακτικούς λόγους δεν μπορώ να το κάνω αυτό, έτσι λοιπόν αναγκάζομαι να έχω τα αρσενικά σε πλήρη ένταση του φωτός και τα θηλυκά σε πολύ χαμηλότερο, στον ίδιο χώρο φυσικά. Είναι μια διαδικασία όμως που πετυχαίνει με πολύ καλό ποσοστό απόδοσης, έτσι λοιπόν κρατώ τα αρσενικά σε εγρήγορση, τα θηλυκά σε ηρεμία. Το έντονο και δυνατό κελάιδισμα του καναρινιού, το συνεχόμενο κελάιδισμα, οι νευρικές κινήσεις μέσα στον κλωβό, η αναζήτηση κάποιας οπής για να μαλώσει με το διπλανό αρσενικό ώστε να επικρατήσει στο χώρο όταν θα παρουσιαστεί το θηλυκό, είναι από τις ενδείξεις που μας δείχνουν ότι τα αρσενικά μας είναι έτοιμα για να δεχτούν το θηλυκό τους. Το τραγούδι για τα καναρίνια είναι το μοναδικό ίσως όπλο να προσελκύσουν τα θηλυκά για να ζευγαρώσουν μαζί τους. Στη φύση λοιπόν τα καναρίνια τραγουδούν δυνατά για να επικρατήσουν έναντι των άλλων ανταγωνιστών που τραγουδούν τριγύρω τους. Όταν λοιπόν βλέπουμε ένα καναρίνι να τραγουδά με ένταση, με δύναμη και με διάρκεια είναι μια καλή ένδειξη ότι είναι έτοιμο να περάσει σε μια παραγωγική διαδικασία. Παράλληλα με το φωτισμό και τη θερμοκρασία που θα μας κάνει άνοιξη στο χώρο μας, θα πρέπει να φτιάξουμε και τη διατροφή να θυμίζει άνοιξη τα πουλιά, ώστε να ξεγελαστούν και να περάσουν στην αναπαραγωγική διαδικασία. Και τι υπάρχει την άνοιξη? Την άνοιξη υπάρχει η αυθονία τροφής. Έτσι λοιπόν τα μείγματα των σπόρων θα πρέπει να είναι πιο πλούσια, να εμπεριέχουν περισσότερους σπόρους, ίσως μέσα και λιπαρούς σπόρους από αυτούς που είναι εύκολα αποδεκτούς από τα πουλιά. Συνάμα θα πρέπει να εντάξουμε και την πρωτεΐνη στο
σιτηρές των βουλιών με την αυγοτροφή ή το αυγό όσο δεν μπορούν να τη φτιάξουν. Εδώ όμως θα πρέπει να δώσουμε σημαντική προσοχή, γιατί από τις υπερβολές μας πολλές φορές και στην προσπάθεια να δώσουμε στα πτηνά μας όσο το δυνατόν καλύτερη διατροφή, οδηγούμαστε στα ακριβώς αντίθετα αποτελέσματα και έχουμε χοντρά και με λίπος πουλιά που είναι αδύνατον να αποδώσουν αναπαραγωγικά στην προσπάθειά μας. Όταν αισθανθώ πως τα αρσενικά μου είναι έτοιμα, τότε δίνω φως και στα θηλυκά με την προϋπόθεση ότι θα είναι σε μια εβδομάδα με 10 μέρες έτοιμα. Ταυτόχρονα επανασχεδιάζω την εκτροφική μου προσπάθεια, γιατί πιθανόν να είδα κάτι ή να διαπίστωσα κάτι που με διέφυγε νωρίτερα. Το τελικό πλάνο θα με οδηγήσει στην τοποθέτηση των θηλυκών και των αρσενικών καναρινιών στην οριστική του θέση. Η θέση θα είναι η οριστική, γιατί κάθε πιάσιμο από το ερυθροφέα ή κάθε ενόχληση των πουλιών ισοδυναμεί με παράταση της ημερομηνίας έναρξης της αναπαραγωγικής διαδικασίας, γιατί τα πουλιά φοβούνται, όσο και εξοικειωμένα είναι τον άνθρωπο, φοβούνται. Για 4 περίπου μέρες αυτή την περίοδο θα βάλω και ένα πολυβιταμινούχο σκεύασμα στο νερό τους, όχι απαραίτητα γιατί το έχουν ανάγκη τα πουλιά, αλλά κυρίως γιατί το έχει ανάγκη η ψυχοσύνθεση δική μου. Ως άνθρωπος λοιπόν αισθάνομαι ότι πιθανόν να υπάρχουν κάποιες ελλείψεις στα πουλιά, γι' αυτό τους προσφέρω αυτό το σκεύασμα. Για τις επόμενες μέρες παρακολουθώ την εξέλιξη ανάμεσα στην επικοινωνία των δύο πουλιών ανάμεσα από το διαχωριστικό, και εφόσον όλα βαίνουν καλώς και δεν υπάρχουν καυγάδες ή έρηδες, τραβώ το διαχωριστικό, τοποθετώ τη φωλιά και βάζω και υλικό έτσι ώστε να δω τις όποιες εξελίξεις. Αν το θηλυκό συγκεντρώσει νήμα στη φωλιά, τους δίνω τότε το τελικό προϊόν που είπαμε, όπως είπαμε, είναι το μαλλί, για να ξεκινήσει η τελική διαδικασία φωλιάσματος. Ο τρόπος που σας περιγράφω και στο συστήνω, είτε έχετε ένα ζευγάρι είτε 100, είναι πολύ καλός, γιατί μου προσφέρει ένα συντονισμό στις προδιαθέσεις των θηλυκών. Δηλαδή θα δω τα θηλυκά μου να ξεκινούν σχεδόν όλα μαζί να φτιάχνουν φωλιά και μέσα στη μια εβδομάδα θα έχουν οτοκίσει σχεδόν όλα. Αυτό με βοηθάει να έχω ταυτόχρονες κολλάψεις μέσα στους κλωβούς και συνεπώς να μπορώ να ελέγχω την εκτροφή μου πολύ πιο εύκολα από ό,τι θα ήταν αν είχα διάσπορτες γέννες. Ασφαλώς και υπάρχουν και εξαιρέσεις, όπως πάντα, γιατί όπως έχουμε πει, στα πουλιά και γενικά στα όντα δεν υπάρχουν κανόνες. Από την ώρα που θα ολοκληρωθεί η φωλιά και σε χρόνο απροσδιόριστο θα ξεκινήσει η οτοκία του θηλυκού, συνήθως μία μέχρι την πρώτη ώρα από την ανατολή να αποθέτει ένα αυγό μέσα στη φωλιά. Εγώ ως εκτροφέας παίρνω το αυγό αυτό με τη λαβίδα, το τοποθετώ στην ασφαλή θήκη της φωλιάς και στη θέση του βάζω ένα ομοίωμα μέχρι να συμπληρωθούν τα 4. Στο 4ο αυγό που θα γεννήσει η κανάρα επιστρέφω και τα άλλα 3 και από τότε μετράω 13,5-14 μέρες μέχρι την ημέρα που θα περιμένω την πιθανή ημερομηνία που θα εκολαφθούν οι νεοσύ. Έξι με 7 μέρες από την ημέρα που επιστρέφω τα αυγά στη φωλιά, παίρνοντας το ηθικό φακό, κάνω τη λεγόμενη οοσκόπηση, όπου θα δω αν ένα αυγό είναι γονιμοποιημένο και άρα έχει μελανιάσει ή αν είναι αγωνιμοποίητο και είναι στη μορφή του αυγού που γνωρίζουμε. Εδώ θα σας καταθέσω μια προσωπική εμπειρία και μια διαπίστωση που ήρθε μετά από λάθος δικό μου κατά την διάρκεια της οοσκόπησης. Και εξηγώ, ενώ έχω κάνει οοσκόπηση την 6η μέρα σε μια φωλιά και βλέπω ότι τα αυγά είναι άσπερμα και έχοντας γνώμονα ότι θα επανέλθω σε αυτήν να την αδειάσω και να βάλω το θηλυκό σε νέο κύκλο, εν τούτης το ξέχασα
και επανήρθα στη φωλιά αυτή 3-4 μέρες αργότερα, δοκιμάζοντας με το φακό πάλι να δω τι γίνεται, διαπίστωσα ότι τα αυγά έχουν ξεκινήσει, έχουν σκουρίνει και υπήρχε η ζωή μέσα τους. Όπως καταλαβαίνετε, η εξέλιξη αυτής της φωλιάς έφερε κόλαψη των νεοσών με 3 μέρες καθυστέρηση. Δεκατρείς-δεκατρεισήμιση μέρες αργότερα αρχίζουν να εμφανίζονται τα πρώτα πουλάκια. Αν έχετε αφαιρέσει τα αυγά τη φωλιά, τότε τα πιθανόν τα 2-3 πρώτα να βγουν στο πρώτο δίωρο και θα ακολουθήσουν τα επόμενα. Σίγουρα μέσα στο 24ωρο θα έχουν κολλαθεί όλα. Από αυτή τη στιγμή και για τις επόμενες 30 ημέρες αρχίζει ο μεγάλος αγώνας των δύο πουλιών, δηλαδή του ζευγαριού μας. Ο αγώνας αυτός δεν είναι ίδιος και για τα δύο πουλιά, αλλά αλλάζει. Στην αρχή τροφοδοτεί η μητέρα τα μικρά, κάποια στιγμή αναλαμβάνουν από κοινού να ταΐζουν τους νεοσούς και από τη 14η, ίσως λίγο νωρίτερα, ίσως λίγο αργότερα, αναλαμβάνει εξ ολοκλήρου ο πατέρας να μεγαλώσει τα παιδιά. Έτσι λοιπόν, αν δούμε μια φωλιά με 4 ή 5 μικρά να μεγαλώνει, θα πρέπει να θυμόμαστε ότι αυτός που τα μεγάλωσε δεν είναι αυτός που τα γέννησε και τα οτόκησε και τα εκόλαψε, δηλαδή η μητέρα τους, αλλά ο πατέρας τους. Και αυτός είναι ο ρόλος του αρσενικού. Και όσοι εκτροφείς απομακρύνουν τον αρσενικό γιατί δήθεν ενοχλεί την κανάρα στη φωλιά, γιατί τράβηξε δυο νήματα και θα την καταστρέψει, γιατί πηγαίνει στη φωλιά και κουνάει τα αυγά, να ξέρετε, όλα αυτά είναι παιχνίδια της αναπαραγωγικής διαδικασίας. Ο αρσενικός δεν θα ενοχλήσει, θα βοηθήσει στην εκτροφή, θα βοηθήσει στην αναπαραγωγή. Αφήστε τον να είναι μέσα, αφήστε τα πουλιά να είναι ζευγάρι. Νεοσοί που έχουν ταΐσει και από τους δυο γονείς, το έχουν νιώσει, το έχουν δει, το έχει περάσει στο πίσω μέρος του μυαλού τους, έχει μείνει στο DNA τους. Και όταν θα γίνουν και αυτοί οι γονείς, θα ξέρουν πώς θα φερθούν στα παιδιά τους. Θα σταματήσει αυτό το ατάιστα τα πουλιά, δεν τα ταΐζει η μάνα, δεν τα ταΐζει ο πατέρας. Αυτό μόνο έτσι μπορεί να διακοπεί. Να μην ενοχλεί ο εκτροφέας δείχνοντας την αγάπη του, ταΐζοντας κάτι που δεν χρειάζεται να ταΐστεί. Την έκτη μέρα συνήθως, την έβδομη σπανιότερα, θα πρέπει να περάσουμε τα δαχτυλίδια στα πουλιά. Είναι μια διαδικασία που απαιτεί λεπτούς χειρισμούς από τον εκτροφέα, ώστε να περαστούν με ασφάλεια στα λεπτεπίλεπτα ποδαράκια των πουλιών τα δαχτυλίδια. Το δαχτυλίδι θα πρέπει να περνά όχι ελεύθερα, αλλά ελαφρά σφιχτά, έτσι ώστε να παραμείνει στη θέση του. Όταν περνά ελεύθερα, τότε θα δημιουργηθούν προβλήματα, όπως επίσης και αν περάσει με πολλή δυσκολία. Εκτός όμως από το τάισμα των νεοσών και το ζέσταμά τους μέσα στη φωλιά, η μητέρα καθαρίζει και κρατά στεγνή τη φωλιά τις πρώτες 6-7 ημέρες των νεοσών. Στη συνέχεια οι νεοσοί μπορούν να αρθώσουν το ανάστημά τους και να φοδέψουν έξω από τη φωλιά, πράγμα που σημαίνει ότι σταματά να καθαρίζει η μητέρα. Όσο πιο καθαρή είναι μια μητέρα στις πρώτες ημέρες αυτές, τόσο πιο κρίσιμη γίνεται η αναγνώριση του δαχτυλιδιού πάνω στο πόδι των νεοσών. Κατά συνέπεια, λύση στο πρόβλημα δεν είναι να μην βάλω δαχτυλίδια, αλλά πρέπει να τα βάλω στο στιγμή και όχι απαραίτητα σε όλα μαζί τα πουλιά, γιατί δεν έχουν την ίδια ανάπτυξη. Θα πρέπει το δαχτυλίδι να περνά, όπως είπα νωρίτερα, σφιχτά στο πόδι και όχι ελεύθερα. Λύσεις στα θέματα των δαχτυλιδιών που μπορεί να αντιμετωπίσει ένας νέος εκτροφέας δίνει το άρθρο στη ιστοσελίδα μου, το link της οποίας θα μπει στο συνοδευτικό κείμενο. Για 3-14 μέρες αργότερα το θηλυκό θα ψάξει να βρει χώρο για νέα φωλιά, συνεπώς θα πρέπει να προσφέρουμε στην άλλη μεριά της ζευγαρόστρωσης μια νέα φωλιά, έτσι ώστε να ξεκινήσει η διαδικασία από την αρχή. Σε αυτή τη φάση θα πρέπει ο εκτροφέας να δώσει ιδιαίτερη προσοχή στη συμπεριφορά του θηλυκού στο χτίσιμο της φωλιάς, γιατί κάποια θηλυκά μαδούν τα μικρά τους. Παρότι υπάρχει υλικό αυσεαυθονία στο χώρο τους, προτιμούν τα φτερά γιατί, όπως ξέρουμε, το φτερό είναι καλύτερος μονωτής στη γη.
σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να μπει το διαχωριστικό που θα αφήσουμε τη μία μεριά τον πατέρα με τα μικρά και την παλιά φωλιά και την άλλη μεριά της ζευγαρόστρας, τη μητέρα με τη νέα φωλιά. Όμως θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί γιατί θα πρέπει να επιτρέπουμε τον πατέρα αργά το απόγευμα να περνάει στο χώρο της μητέρας και να τον επαναφέρουμε στα μικρά νωρίς το πρωί. Έτσι λοιπόν θα έχουμε και την απαραίτητη γονιμοποίηση των αυγών της μητέρας αλλά και δεν θα διακοπεί η τροφοδοσία των μικρών κατά τη διάρκεια της ημέρας. Με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε ένα νέο κύκλο οτοτιών που δεν διαφέρει καθόλου από τον πρώτο. Η μόνη ίσως διαφορά είναι ότι υπάρχει διαχωριστικό και από τη μία μεριά υπάρχουν τα μικρά που θα πρέπει να συνεχίζουν την τροφοδοσία τους. Θα πρέπει ο εκτροφέας να αυτοσχεδιάζει σε κάποιες περιπτώσεις, ειδικά αν έχει καθυστερήσει ή αν βιαστεί το θηλυκό στο ζευγάρωμά του, αλλά αυτά νομίζω θα πρέπει να μπουν από μόνα του σε μια νέα ενότητα σε κάποιο βίντεο στο μέλλον. Η προσπάθεια αυτή έφτασε στο τέλος. Είμαι σίγουρος πως δεν έχω καλύψει όλες τις ανάγκες, όλα τα προβλήματα και όλα τα θέματα που έχουν οι Έλληνες εκτροφής και αναπαραγωγή των καναρινιών. Όπως είμαι σίγουρος πως δεν ήταν αδύνατο να χωρέσουν όλα αυτά σε ένα βίντεο όσο μεγάλη διάρκεια και θέληση να είχα. Εύχομαι, ελπίζω και ευελπιστώ στο μέλλον να επανέλθουμε επιμέρους θεματικά βιντεάκια επικεντρωμένα σε κάθε πρόβλημα και εύχομαι και ελπίζω να μπορέσουμε να δώσουμε και τις λύσεις του αντιστοιχού. Πώς πρέπει και εμείς οι εκτροφείς να δούμε τα πιθανά λάθη που κάνουμε και βοηθάμε στη διαιώνιση μιας άσχημης κατάστασης. Ας θυμηθούμε λοιπόν ότι όλες οι μεταλλάξεις, οι όμορφες μεταλλάξεις που έχει δημιουργήσει ο εκτροφέας καναρινιών είναι προϊόντα καθαρής αιμομιξίας και θυμόμαστε ή γνωρίζουμε ή να μάθουμε ότι ό,τι υπάρχει σε αιμομιξία έχει γενετικά εκφυλιστεί στην πορεία των χρόνων. Δηλαδή στην ουσία έχουμε σπάσει τον κώδικα της φύσης που θέλει το καλύτερο, το δυνατότερο και το πιο εύρωστο πουλί να επικρατεί και να ζευγαρώνει με το πιο δυνατό, εύρωστο και κανονικό θηλυκό. Εμείς επιλέγουμε τυχαία τα πουλιά που μας ενδιαφέρουν, βάζουμε όποια πουλιά έχουμε στη διάθεσή μας, πιθανόν κάνουμε και δικές μας αλχημίες, σπάζοντας ακόμη και τα βασικά του γενετικού κώδικα και οδηγούμαστε στο να έχουμε πουλιά που καμπουριάζουν, που γέρνουν, που ξαπλώνουν, που είναι άρρωστα, που δεν ταΐζουν, που δεν φωλιάζουν, που δεν γεννούν, που δεν. Εν πάση περιπτώσει μεταφέρουν ένα σωρό προβλήματα. Μήπως τελικά και εμείς οι εκτροφείς πρέπει να κάτσουμε κάτω και να ξαναδούμε λίγο μερικά πράγματα. Γιατί στην τελική εμείς δεν είμαστε ήθεοι. Θεός είναι ένας. Επιπρόσθετα, χωρίς να γνωρίζουμε την αιτία με το που θα δούμε τον πουλί φουσκωμένο, πλακώνουμε σε κάθε είδους φάρμακα και σε κάθε είδους γνώσεις του διαδικτύου και γιατρούς του διαδικτύου που θα μας δώσουν το φάρμακο που θα το κάνει καλά. Μα είμαστε στα σωστά μας. Υπάρχει διάγνωση χωρίς εξέταση. Ποιος μπορεί να εξετάσει έναν άνθρωπο μια φωτογραφία? Σταματήστε! Είναι, κάνουμε κακό στον οργανισμό των πουλιών. Μια αντιβίωση που θα δοθεί χωρίς να χρειάζεται. Οχυρώνει τον ιό και όχι τον πουλί. Γιατί το ιό θα βρει τρόπο να αντιμετωπίσει αυτή την αντιβίωση και μελλοντικά δεν θα πιάνει. Μήπως θα πρέπει την ιατρική να την ασκούν αυτοί που σπουδάσανε και όχι εμείς? Μήπως πια οι φωστήρες του διαδικτύου εμείς όλοι οι παντογνώστες να κάνουμε στην άκρη και να αφήσουμε αυτούς που πραγματικά ξέρουν να κάνουν τη δουλειά τους? Και στην τελική εσείς οι νεότεροι που από εσάς εξαρτάται το μέλλον της εκτροφής, όσο περισσότερα σας λένε, τόσα λιγότερα να ακούτε. Αν λοιπόν εσείς οι νέοι θέλετε να έχετε επιτυχημένη αναπαραγωγική προσπάθεια, ακούστε με. Βάλτε ένα καρφί στον τοίχο και κρεμάστε μόνιμα το κλουβί. Βάλτε τη διατροφή που πρέπει και το φρέσκο το νεράκι και αφήστε τα πουλιά ήρεμα χωρίς παρενοχλήσεις. Αυτά
ξέρουν πάρα πολύ καλά τι πρέπει να κάνουν. Εμείς όσα ξέρουμε τα μάθαμε βλέποντας αυτά. Αυτά μας δίδαξαν γιατί αυτά ξέρουν. Αφήστε τα και δεν θα το μετανιώσετε.